παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Greek Explorers. Μαζί με τον Βασίλη έχουμε ξεκινήσει να ανέβουμε το νεραϊδόκηπο. Είναι η πρώτη φορά για τον Βασίλη, εμένα είναι η τρίτη. Είμαστε στο όρος Γουβάλα και ακριβώς απέναντί μας είναι το χωριό Πεύκο. Λοιπόν, ξεκινάμε σιγά σιγά και τα λέμε στην πορεία. Λοιπόν παιδιά, φτάσαμε στο τέλος του δρόμου και σιγά σιγά θα ανέβουμε το βουνό. Ετοιμαζόμαστε να φορέσει και ο Βασίλης εδώ γάντια και θα ανέβουμε προς τα πάνω. Δεν είναι ούτε 100 μέτρα, απλά έχει λίγο σκαρφάλωμα. Τα λέμε μόλις φτάσουμε. Λοιπόν παιδιά, φτιάσαμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Άτος ο νεραϊδόκηπος, αυτός εδώ είναι. Λοιπόν, να σας το δείξω και λίγο καλύτερα. Λοιπόν, να ρωτήσω και τον Βασίλη εδώ πέρα την άποψή του για αυτή την υπέροχη εμπειρία για πρώτη φορά. Να μας πει μερικά λόγια. Είναι ωραία εμπειρία. Εκεί να έρθεις μέρα με μεγάλη προσοχή, να σφύγει ποτού νυχτώσει. Γιατί όπως είναι ωραίο να ανεβαίνεις, άλλο τόσο είναι επικίνδυνο και να κατεβαίνεις. Βλέπετε ότι και κάτω αλλά και όλο το σκηνικό θέλει μεγάλη προσοχή και μεγάλο σεβασμό προς τη φύση. Γιατί μπορεί να γίνει το οτιδήποτε αν δεν προσέξεις. Σωστά. Αλλά κατάλληλα είναι μια ωραία εμπειρία να έρθει κάποιος να το δει με προσοχή. Έτσι ακριβώς. Και μην πιστεύετε αυτά που λένε ότι αν έρθετε βράδυ θα εμφανιστούν νεράιδες και... Πρέπει να είσαι τρελός και να ανέβεις εδώ πάνω. Έτσι ακριβώς. Γιατί φαίνεται και στο πετρώματα υπάρχουν σεισμές που αν δεν προσέξεις και δεν βλέπεις καλά μπορεί να γίνει το ατύχημα. Εδώ εμείς που τώρα που στεκόμαστε έχουμε το νου μας, μη συμβεί τίποτα και παραπατήσουμε. Πόσο μάλλον να είσαι βράδυ και να μην έχεις και καλό φωτισμό. Σωστά.
Ωραία τα λέει ο Βασίλης. Λοιπόν, δείτε και εδώ πέρα πάλι πως είναι. Αυτός είναι ο περιβόητος νεραϊδόκηπος. Αξίζει μια βόλτα, αλλά με μεγάλη προσοχή. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά προς τα κάτω, να πάμε στο όχημα για να φύγουμε για Καλαμάτα. Κάτσαμε περίπου μία ώρα. Εδώ πίσω μου είναι. Ωραία είναι να έρθετε, αλλά με μεγάλη προσοχή. Λοιπόν, θα λέμε μόλις φτάσουμε στο όχημα. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο όχημα. Ετοιμαζόμαστε να φύγουμε. Περάσαμε ωραία. Ωραία εμπειρία. Πολύ ωραία. Για το Βασίλη, όπως είπα, ήταν η πρώτη φορά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.